Καλημέρα. Η ώρα είναι 6:40 το πρωί. Τώρα ξύπνησα. Χθες δεν πήγαμε στην Λεοσυγκομιδή, διότι ήταν κακός ο καιρός, παρόλο που δύο site λέγανε ότι είναι καλός, αλλά τα υπόλοιπα που ενημερώθηκα δείχναν ότι θα βρέχει. Τελικά έβρεχε όλη μέρα και δεν πήγαμε. Τώρα ο καιρός είναι πολύ καλός και τα site λένε ότι θα είναι καλός για όλη τη διάρκεια της ημέρας. Βλέπετε, έχει βέβαια κάποια σύννεφα. Ελπίζουμε να μας βγάλει τη μέρα, να μας κάνει τη μέρα και να μπορέσουμε να δουλέψουμε. Το πρώτο πράγμα που κοιτάμε είναι ο καιρός. Οτιδήποτε δραστηριότητα κάνουμε στην Ύπαιθρο εξαρτάται από τον καιρό. Τώρα πιστεύω, όπως σας είπα και πριν, ότι θα μας βγάλει τη μέρα. Να σας δείξω και το σκυλάκι μου, την Αρκού. Αρκού, έλα. Αυτά για τώρα. Είναι να μην πάρει θάρρος. Άμα πάρει θάρρος, έρχεται κατά πάνω σου. Η μουσούτα της μάλλον την έβαλε στα ξύλα. Την παίρνω και στο χωράφι, μας κάνει συντροφιά, είναι μαζί μας όλη μέρα. Αυτά για τώρα. Φορτώνω τα μάξι και ξεκινάμε για το χωράφι. Έτσι, θα δείξουμε πάλι όλη τη διαδικασία για τη συγκομιδή της ελιάς. Η Αρκού είναι και αυτή ένα σκυλί κριτικό συχνηλάτης, ο οποίος βοηθάει και αυτός στη συγκομιδή της ελιάς. Αρκού από το Αρκούδα, έχει αρκουδένιο χρώμα. Αυτά για τώρα, καλή συνέχεια. Έχουμε έρθει στο χωράφι, έχουμε στρώσει με πανιά κάτω αυτή την ελιά. Τα πανιά τα κουβαλάμε και τα ξεδιπλώνουμε στην ελιά, έτσι ώστε όταν αναβδίζουμε τις ελιές να τις μαζεύουμε για να τις βάζουμε στη τσουβάλια για να τις πηγαίνουμε στο εργοστάσιο να τις αλέσουμε. Λοιπόν, τώρα θα ξεκινήσω και θα ραδίσω αυτήν εδώ την ελιά. Βλέπετε, στην ουσία είναι ένα μουρελάκι 20 ετών, το οποίο όμως έχει πολύ ελαιόκαρπο πάνω. Θα σας δείξω τη διαδικασία αυτή του ραβίσματος. Ξεκινάμε τη διαδικασία του ραβίσματος. Βάζουμε τα υλικά που θα η ελιά. Όλες τις ελιές κάτω με αποτέλεσμα να τις μαζέψουμε μετά και να τις βάλουμε στη τσουβάλια προκειμένου να τις πάμε στο εργοστάσιο. Βλέπετε πόσες ελιές πέφτουν κάτω. Μια ελιά περίπου χρειάζεται, αν έχεις μία βέργα, αν δουλεύει δηλαδή μόνο ένα άτομο, γύρω στα 40 λεπτά. Οι ελιές πάνω από 30 χρονών τώρα λέμε. Όσο πιο μικρή είναι η ελιά, τόσο πιο λίγη ώρα χρειάζεται για να την ραφτίσει. Όπως βλέπετε, εδώ παλεύουμε δύο βέργες. Από αυτή τη μεριά έχει ραφιστεί. Τώρα αυτή τη στιγμή μέσα είναι ο πατέρας μου. Μια δήλωση παρακαλώ. Πάρα πολύ εισόδημα και πολύ κούραση.
Ναι, εννοείς πολύ. Μάλιστα. Πόση ώρα περίπου χρειάζεται αυτή η ελιά που είναι περίπου γύρω στους 30 ετών? Με 2 βέργες, μισή ώρα το λιγότερο. Μάλιστα. Ωραία, άντε, καλή συνέχεια. Και μετά σειρά έχει αυτή εδώ, ήδη στρωμένη, και αυτή εδώ. Τώρα, αυτές οι ελιές εδώ που είναι κάτω, βλέπετε πάρα πολλές ελιές, πρέπει να μαζευτούν, να καθαριστεί το πανί, να γεμίσουμε το τσουβάλι, όπως αυτό εκεί το τσουβάλι, έτσι. Να μην πατιώνται οι ελιές, όσο το δυνατόν γίνεται να μην πατηθούν οι ελιές, να καθαριστεί το πανί και να πάει σε μια άλλη ελιά, έτσι ώστε να ραδίσουμε και τις υπόλοιπες. Κοιτάξτε αυτή τη στιγμή κάτω πόσος ελαιόκαρπος υπάρχει. Πώς πέφτουν οι ελιές. Όλο αυτό το κίτρινο είναι ελαιόκαρπος που θα πάει στο εργοστάσιο να ελεθεί και να μας δώσει το έξτρα παρθένο ελαιόλαδο. Δείτε. Με αυτόν τον τρόπο σοριάζουμε τις ελιές. Τώρα συγκεκριμένα ο αδερφός μου θα τους ρίξει σε αυτό εδώ το πανί, όπως και αυτές εδώ οι ελιές είναι από το πανί που έχουμε πάνω, και μετά αυτό εδώ το πανί που πατάω θα το σοριάσουμε στο κέντρο, θα τις καθαρίσουμε και θα συλλέξουμε τον καρπό να το βάλουμε σε αυτοβάλια. Είναι μια πολύ δύσκολη διαδικασία τα πανιά. Θα σας βοηθήσω και εγώ λίγο, Γιώργο. Ωραία. Το πανί τώρα αυτό θα φύγει καθαρό και θα πάει πού, Γιώργο? Στο μικρό ή από κάτω? Ωραία, πάμε να το στρώσουμε. Βλέπετε και όλος ο καρπός έμεινε εδώ. Αυτή πάνω εδώ. Ωραία, πάμε να στρώσουμε. Λοιπόν, ωραία. Την έξω άκρη πιάνω πρώτα, Γιώργο. Αν μπορείς, πιάσε και εσύ την έξω. Τα χωράφια δεν είναι πάντα ευθεία, είναι σε κεκλειμένο επίπεδο. Ναι, ενώθηκε, θα το τεντώσω και εδώ. Και πολλές φορές είναι πολύ δύσκολο να δουλέψεις. Τώρα είναι στρωμένη αυτή, θέλει λίγο βέβαια τσουβάλια εδώ στη ρίζα. Τη ρίζα δες λίγο, Γιώργο. Αυτή και αυτή εδώ, την οποία θα τραβήξω με το πανί αυτινής εδώ, για να μην υπάρχει κενό, έτσι ώστε να μην πέφτουν οι ελιές έξω. Επίσης θέλουν μάζεμα αυτά εδώ τα πανιά, τα οποία έχουν πολύ ελαιόκαρπο πάνω. Φιλάκια για τώρα, συνέχεια σε λίγο. Κατά αυτόν τον τρόπο, αφού έχουμε σοριάσει τις ελιές, τις βάζουμε μέσα στο τσουβάλι και μετά το πανί είναι καθαρό και το πάμε και στρώνουμε άλλες ελιές. Ωραία, πάμε να φορτώσουμε τώρα το τσουβάλι στα μάξι. Έχει πιάσει βροχή, όπως είπαμε. Τα γυαλιά τα δίνω στον αδερφό μου. Ωραία. Είναι γύρω στα 90-100 κιλά. Ωραία. Ένα. Πάμε στην καρότσα του αμαξιού για να τα πάμε για άλλες μας στο εργοστάσιο. Έλα.
Άκουσα αυτό και φοβήθηκε που πήγε το τεστ να το βγάλω. Μάνα, έλα σε τραβασκαλί. Έλα εδώ, εντάξει, ωραία, έλα γιο. Εκεί το πάνω. Πας την κοπά, θα δει. Θα βάλεις. Εννοείται πως μετά εδώ στην καρότσα θέλουν επιπλέον φτιάξιμο. Τώρα τα πετάμε έτσι όπως θα τα ακολουθήσουμε. Ωραία, φανταστική προπόνηση. Οπα. Έκλεισε ρε.